Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα νέο επεισόδιο του Airsoft Reviews HD. Σήμερα θα παρουσιάσουμε την SJ5000X. Η SJ Cam είναι μια πολύ γνωστή εταιρεία στον χώρο που κατασκευάζει κάμερες δράσης. Δεν θα πούμε ότι είναι ένα αντίγραφο της GoPro, είναι μια εταιρεία που φτιάχνει τις δικές της κάμερες και πραγματικά κάνει πολύ αξιόλογη δουλειά πάνω στις κάμερες δράσης. Μέχρι στιγμής έχει βγάλει αρκετά μοντέλα. Αυτή είναι η 5000X. είναι το τρίτο μοντέλο της σειράς 5000, ξεκινώντας από την 5000, την 5000 Plus με αισθητήρες Panasonic, ενώ αυτή είναι η 5000X, η οποία έχει πλέον αισθητήρα Sony 12 MP. Η SJ5000X αξίζει πραγματικά τα χρήματά της. Σε ένα σχετικά πολύ χαμηλό κόστος, της τάξης των 130 ευρώ, από το eBay μπορείτε να αποκτήσετε μια κάμερα δράσης η οποία είναι πολύ ποιοτική εξωτερικά, αλλά και αποδίδει μια πάρα πολύ καλή εικόνα στο τελικό μας βίντεο. Θα ξεκινήσουμε την παρουσίαση με το εμπρόστιο μέρος της κάμερας, όπου βλέπουμε ότι υπάρχουν όλα τα markings της εταιρείας, SJ Cam το μοντέλο, και επίσης ότι πρόκειται για ένα μοντέλο το οποίο έχει Wi-Fi, δηλαδή μπορούμε να το συνδέσουμε με smartphone, tablet ή οποιαδήποτε άλλη συσκευή έχει Wi-Fi, προκειμένου να κάνουμε live απεικόνιση το τι βλέπει ο φακός στην οθόνη του smartphone ή της smart συσκευής μας. Στο εμπρόστιο μέρος επίσης υπάρχουν δύο φωτάκια, τα οποία είναι τα φωτάκια της λειτουργίας που υποδεικνύουν την λειτουργία αν την ενεργοποιήσουμε, όπως επίσης και το αν γράφει ή όχι βίντεο ή αν έχει συνδεθεί στο Wi-Fi. Και το κουμπί της ενεργοποίησης, όπως και το κουμπί με το οποίο μπαίνουμε στα διάφορα μενού, όπως επίσης και ο φακός. Ο φακός είναι ευρυγόνιος και φτάνει μέχρι 170 μοίρες. Η SJ5000X είναι κατασκευασμένη εξ ολοκλήρου από πλαστικό στο εξωτερικό μέρος και το πλαστικό της είναι πάρα πολύ ανθεκτικό. Σε όποιο σημείο και αν την πιέσουμε δεν λυγίζει, που σημαίνει ότι η κατασκευή της είναι αρκετά ποιοτική και στιβαρή. Στο πίσω μέρος της κάμερας υπάρχει μια οθόνη 2 ιντσών, η οποία μπορεί να δείξει άμεσα να απεικονίσει ό,τι βλέπει ο φακός ή να ρυθμίσουμε μέσα από το μενού της διάφορες επιλογές που μπορούμε να κάνουμε στην κάμερα. Στο κάτω μέρος είναι ο χώρος της μπαταρίας, όπως θα το δούμε σε λίγο, ενώ στα πλάγια έχουμε τα πλήκτρα με τα οποία δουλεύουμε το μενού και κάποιες άλλες λειτουργίες, ενώ από την άλλη πλευρά είναι η υποδοχή για την κάρτα, η οποία είναι microSD, και δύο έξοδοι είναι της φόρτισης ή του υπολογιστή και το HDMI. Μερικά τα πλεονεκτήματα της SJ5000X είναι ο νέος επεξεργαστής της Sony, ο IMX078, το γεγονός ότι γράφει 1080p σε 60 fps, οι 2 ίντσες οθόνη, το Wi-Fi, όπως επίσης και ο πολύ ευρυγόνιος φακός μπορεί να φτάσει μέχρι 170 μοίρες. Πολύ σημαντικό επίσης πλεονέκτημα για την SJ5000X είναι ότι μπορεί να γράψει μέχρι και 120 fps σε 720p για να δημιουργήσουμε βίντεο slow motion ή ακόμα και 240 fps σε VGA mode. Πολύ χαμηλής ανάλυσης μεν, αλλά πάρα πολύ μεγάλη ταχύτητα εγγραφής. Τα πλεονεκτήματα της SJ5000X σε σχέση με τα προηγούμενα μοντέλα είναι ότι πλέον έχει αισθητήρα της Sony, τον IMX078, έχει εγγραφή βίντεο 1080p μέχρι 60 fps, 720p μέχρι 120 fps που βοηθάει στο να κάνουμε βίντεο slow motion, έχει σταθεροποιητή εικόνα, είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι για κάμερες δράσης προκειμένου να έχουμε πιο απαλή εικόνα, πιο σωστή εικόνα στην εγγραφή του βίντεο. Έχει μια πολύ καλή ποιοτική κατασκευή εξωτερικά. Έχει επίσης Wi-Fi, μπορεί να το συνδέουμε με πάρα πολλές συσκευές Smart προκειμένου να έχουμε live απεικόνιση της εικόνας της οποίας βιντεοσκοπούμε. Όπως επίσης και το γεγονός ότι μπορεί να φτάσει μέχρι και 4K ανάλυση, αλλά interpolated, δηλαδή όχι γνήσιο το native που λέμε 4K. Θα το εξηγήσουμε παρακάτω και αυτό. Πάμε λοιπόν να ενεργοποιήσουμε την SJ5000X προκειμένου να κάνουμε μία βόλτα στον μενού και να δούμε τις επιλογές τις οποίες μπορούμε να έχουμε σε αυτή την κάμερα. Πατώντας το εμπρόστιο πλήκτρο, η κάμερα ενεργοποιείται. Βλέπουμε ότι ανάβει το φωτάκι στο εμπρόστιο μέρος, όπως και το φωτάκι στο επάνω μέρος της κάμερας. Έχουμε ενεργοποιήσει την κάμερα και βλέπουμε ότι στο πίσω μέρος στην οθόνη υπάρχει μια live απεικόνιση ό,τι βλέπει ο φακός ουσιαστικά, όπως γίνεται με όλες τις κανονικές βιντεοκάμερες. Υπάρχουν αρκετές ενδείξεις στην οθόνη, είναι ο χρόνος από τον οποίο έχει ενεργοποιηθεί η κάμερα, η ρύθμιση που έχουμε για το πόσο ευρυγόνος ήταν ο φακός, η ένδειξη της μπαταρίας, το αν το γυροσκόπιο είναι ανοιχτό ή απενεργοποιημένο, ο χρόνος εγγραφής και η ημερομηνία. Πατώντας το μπροστά κουμπάκι, στο μπροστά μέρος, περνάμε από το mode της
του βίντεο στην φωτογραφική μηχανή και στο μενού. Στο μενού βλέπουμε ότι υπάρχουν και αρκετές επιλογές μέσα σε ένα ευχάριστο γραφικό περιβάλλον. Η επιλογή του να βγάλουμε βίντεο ή φωτογραφία, η έξοδος για την τηλεόραση, το Video Labs, το Photo Labs, το Playback για να δούμε ό,τι βίντεο έχουμε βγάλει και οι ρυθμίσεις. Πηγαίνοντας στις ρυθμίσεις, πρώτη επιλογή είναι η ανάλυση. Όπως θα δούμε έχει δυνατότητα γραφής σε 2K 30 fps και 4K 24 fps. Να εξηγήσουμε λίγο τι είναι το 4K 24 fps, το 2K και από εκεί κάτω τα υπόλοιπα που είναι περισσότερο γνωστά σε όλους μας. Για τις φθηνές σχετικά κάμερες έχει γίνει ένας ντόρος μεγάλος για το 4K Interpolated. Ουσιαστικά και χονδρικά για να μπορέσετε να το καταλάβετε όλοι είναι ότι επειδή αυτές οι κάμερες δεν έχουν τη δυνατότητα να τραβήξουν 4K, αλλά έχουν τη δυνατότητα να τραβήξουν κάτι παραπάνω από το 1080p, έχουν το 2K που είναι 30 fps, ενώ στα ανώτερα μοντέλα μπορεί να φτάσει με 60 fps και έχουν και το 4K που σημαίνει ότι ενώ μπορεί να διαβάσει περισσότερα pixel, δεν μπορεί ο επεξεργαστής να τα επεξεργαστεί ουσιαστικά αυτά τα pixel, οπότε ουσιαστικά αυτή είναι μια μονάδα μέτρησης στα χαρτιά, προκειμένου να την παρουσιάσουν σαν 4K interpolated κάμερα και να έχει μια καλύτερη μεταπολιτική αξία. Παρ' όλα αυτά δεν έχει κανένα ιδιαίτερο νόημα σαν ρύθμιση, καθώς δεν πρόκειται για καθαρό 4K, πρόκειται ουσιαστικά για διπλασιασμό των καρέ που τραβάει η κάμερα. Και γι' αυτό το λόγο στο 4K βλέπουμε ότι τα ονομαστικά καρέ, τα FPS ουσιαστικά είναι μόλις 24, πράγμα το οποίο κάνει την εικόνα πάρα πολύ κακή. Δεν θα φαίνεται καθόλου ποιοτικό το παιχνίδι, θα φαίνεται πάρα πολύ αργό το βίντεο. Γι' αυτό το λόγο και το 2K και το 4K στο συγκεκριμένο μοντέλο δεν το συνιστούμε. Συνιστούμε όμως πάρα πολύ το 1080p 60 fps. Είναι στην ίδια ανάλυση που βλέπετε αυτή τη στιγμή το βίντεο από την DSLR κάμερα μου και είναι πραγματικά πάρα πολύ καλή εικόνα και πάρα πολύ λεπτομερής, καθώς έχει πραγματικά πολλά καρέ, πράγμα το οποίο κάνει πολύ παραστατική την εικόνα. Επίσης έχει τη δυνατότητα να επιλέξετε το 1080p 30 fps, το 720p 120 fps προκειμένου να κάνουμε slow motion βίντεο, το ίδιο σε 60 και 30 fps και το VGA 240 fps για να κάνετε ένα βίντεο slow motion αλλά σε μια ανάλυση πάρα πολύ χαμηλή των 640x480 pixels. Το αφήνουμε ρυθμισμένο στα 1080p 60 fps. Η δεύτερη επιλογή στο μενού είναι το loop recording, δηλαδή το αν θέλουμε ανά 3, 5 ή 10 λεπτά να κλείνει ένα αρχείο και να δημιουργεί ένα καινούριο αρχείο, να συνεχίζει δηλαδή ουσιαστικά την εγγραφή αλλά σε διαφορετικά αρχεία. Αυτό μπορεί να μας βοηθάει πάρα πολύ στο μοντάζ, καθώς γνωρίζοντας περίπου το χρονικό διάστημα στο οποίο συνέβη ένα γεγονός που κατέγραψε η κάμερα, μπορούμε να το πάρουμε εύκολα και να το μοντάρουμε. Αν το αφήσουμε στο off, το μέγιστο μπορεί να γράψει η κάμερα πριν ανοίξει νέο αρχείο, να συνεχίσει να γράφει δηλαδή εφόσον έχει μπαταρία, είναι τα 4,2 GB. Ανά 4,2 GB δημιουργεί νέο αρχείο. Η επόμενη επιλογή είναι το πόσο ευρυγόνιος θέλουμε να είναι ο φακός. Υπάρχουν επιλογές των 170 μοιρών που είναι πάρα πολύ ευρυγόνιος, των 140 μοιρών, των 110 μοιρών που ουσιαστικά είναι πλέον η εικόνα χωρίς καμία καμπυλότητα και των 70 μοιρών μοιάζει πάρα πολύ με zoom. Το αφήνουμε στα 170 προκειμένου να μπορεί να πιάνει το μεγαλύτερο ουσιαστικά κομμάτι της εικόνας. Η επόμενη επιλογή είναι το WDR που έρχεται ουσιαστικά από τα αρχικά των λέξεων White Dynamic Range. Έχει την επιλογή ενεργοποίηση ή απενεργοποίηση. Αυτό που κάνει το WDR είναι ουσιαστικά να μπορεί να ρυθμίζει τις απότομες αλλαγές φωτεινότητας από πολύ σκοτεινά σε πολύ φωτεινά μέρη που μπορεί να κινηθεί ο παίκτης ή ο χρήστης ουσιαστικά αυτής της κάμερας, προκειμένου να κάνει πιο απαλή την μετάβαση αυτή από το πολύ σκοτεινό στο πάρα πολύ φωτεινό. Επίσης βοηθάει πάρα πολύ στο να μην δημιουργούνται σκιές έντονες όταν το φόντο το οποίο τραβάει η κάμερα είναι πάρα πολύ φωτεινό. Η επόμενη επιλογή είναι το γυροσκόπιο, ουσιαστικά είναι ο σταθεροποιητής εικόνας, ένα από τα πιο σημαντικά χαρακτηριστικά της SJ5000X, καθώς ο σταθεροποιητής εικόνας κάνει πάρα πολύ απαλή την εικόνα και σταθερή χωρίς ιδιαίτερους κραδασμούς. Είναι πολύ σημαντικό να το έχουμε ενεργοποιημένο. Motion Detector είναι ο ανιχνευτής κίνησης. Αυτές οι κάμερες μπορούν να χρησιμοποιηθούν και σαν κάμερες ασφαλείας. Μπορούμε να τις ρυθμίσουμε βάζοντας τον αισθητήρα κίνησης να ενεργοποιείται αυτόματα και να ξεκινά την εγγραφή όταν δει κάποια κίνηση ο φακός.